υπόθεση της Σοφή Τόσκαν ντου Πλαντιέ είναι μια από τις πιο γνωστές και αμφιλεγόμενες υποθέσεις δολοφονίας στην Ιρλανδία, που συνεχίζει να προκαλεί έντονες συζητήσεις και ενδιαφέρον πάνω από 2 δεκαετίες μετά το τραγικό περιστατικό. Η ιστορία της Σοφή, μιας Γαλλίδας κινηματογραφικής παραγωγού, έχει επανειλημμένα εξεταστεί από τα μέσα ενημέρωσης, την αστυνομία και το κοινό, καθώς τα αναπάντητα ερωτήματα γύρω από τον θάνατό της εγείρουν ανησυχίες για τη δικαιοσύνη και την αλήθεια. Η Σοφή Τοσκάν ντου Πλαντιέ γεννήθηκε στις 28 Ιουλίου 1957 στο Παρίσι, Γαλλία. Ήταν μια ανεξάρτητη και χαρισματική γυναίκα γνωστή για την αγάπη της προς την τέχνη και τον κινηματογράφο. Εργάστηκε ως παραγωγός ντοκιμαντέρ και ήταν παντρεμένη με τον διάσημο κινηματογραφικό παραγωγό Ντάνιελ Τοσκάν ντου Πλαντιέ. Ο γάμος τους δεν ήταν εύκολος, καθώς και οι δύο είχαν έντονες προσωπικότητες, αλλά η Σόφη είχε καταφέρει να διατηρήσει την αυτονομία της. Είχε μια ιδιαίτερη σύνδεση με την Ιρλανδία, όπου διέθετε ένα εξοχικό σπίτι σε μια απομονωμένη περιοχή του Τούρμορ, κοντά στο Σούλ, στη δυτική ακτή της χώρας. Η Σόφη συχνά χρησιμοποιούσε το σπίτι αυτό για να αποδράσει από την απαιτητική ζωή της στο Παρίσι. Επισκεπτόταν την περιοχή για ηρεμία και περισυλλογή, απολαμβάνοντας τη μοναχικότητα που προσέφερε το τραχή τοπίο της Ιρλανδικής εξοχής. Στις 23 Δεκεμβρίου 1996 η Σόφη βρέθηκε νεκρή έξω από το εξοχικό της στο Τούρμορ. Το σώμα της βρέθηκε από έναν γείτονα το πρωί, μόλις 100 μέτρα από την είσοδο του σπιτιού της. Τα τραύματα ήταν σοκαριστικά. Το κεφάλι της είχε χτυπηθεί επανειλημμένα με ένα βαρύ αντικείμενο και υπήρχαν σημάδια πάλης. Ήταν ξυπόλυτη, φορώντας μόνο τις πιτζάμες της και ένα μπουφάν, ποδηλώνοντας ότι είχε βγει έξω βιαστικά. Η σκηνή του εγκλήματος ήταν τρομακτική. Το χιόνι και ο πάγος γύρω από το σώμα της είχαν λεκιαστεί με αίμα, ενώ τα δάχτυλά της είχαν βαθιές εκδορές, πιθανώς από την προσπάθειά της να αμυνθεί. Η αστυνομία εκτίμησε ότι η επίθεση ήταν βίαιη και προσωπική, προκαλώντας έντονη ανησυχία στην τοπική κοινότητα. Η αστυνομία της Ιρλανδίας, γνωστή ως Γκαρνταΐ, ξεκίνησε μια μεγάλη έρευνα για τη δολοφονία της Σόφη. Το πρώτο ερώτημα που προέκυψε ήταν: ποιος θα μπορούσε να επιτεθεί σε μια γυναίκα που ζούσε τόσο απομονωμένα? Η Σόφη δεν είχε στενούς δεσμούς με τους ντόπιους, εκτός από λίγες φιλικές σχέσεις με γείτονες. Δεν βρέθηκαν ίχνη διάρρηξης στο σπίτι της Σόφη, ούτε ενδείξεις κλοπής. Το γεγονός αυτό έκανε την αστυνομία να πιστέψει ότι ο δράστης μπορεί να ήταν κάποιος που την γνώριζε ή που είχε κάποιο συγκεκριμένο κίνητρο, ωστόσο δεν βρέθηκαν δακτυλικά αποτυπώματα ή DNA που να μπορούσαν να οδηγήσουν άμεσα στον ένοχο. Κατά τη διάρκεια της έρευνας, εμφανίστηκε ως βασικός ύποπτος ο Ιαν Μπέιλι, ένας Βρετανός δημοσιογράφος που ζούσε στην περιοχή. Ο Μπέιλι είχε γίνει γνωστός στην τοπική κοινότητα για την εκκεντρική συμπεριφορά του και τις απότομες αλλαγές στη διάθεσή του. Ο ίδιος είχε καλύψει την υπόθεση ως δημοσιογράφος και μάλιστα ήταν από τους πρώτους που ανέφεραν τη δολοφονία στα μέσα. Υπήρχαν μαρτυρίες που ανέφεραν ότι ο Μπέιλι είχε τραυματισμούς στο πρόσωπο και στα χέρια του τις ημέρες μετά τη δολοφονία, ενώ ο ίδιος έδωσε αντικρουόμενες εξηγήσεις για το πώς τους απέκτησε. Επιπλέον, 2 μάρτυρες, η Τζούλς Τόμας, η σύντροφός του και ένας νεαρός που δούλευε για αυτόν, δήλωσαν ότι είχε παραδεχτεί πως σκότωσε μια Γαλλίδα, ο ίδιος ωστόσο αρνήθηκε κατηγορηματικά οποιαδήποτε ανάμειξη. Παρόλο που οι αρχές είχαν υποψίες για τον Μπέιλι, δεν υπήρχαν αρκετά φυσικά στοιχεία για να τον κατηγορήσουν επίσημα. Επιπλέον, η έρευνα της Γκαρνταΐ δέχτηκε έντονη κριτική για την κακή διαχείριση της σκηνής του εγκλήματος και τις πιέσεις που ασκήθηκαν σε μάρτυρες. Η δολοφονία της Σοφή Τοσκάν ντου Πλαντιέ προκάλεσε μεγάλη αίσθηση τόσο στην Ιρλανδία όσο και στη Γαλλία. Η οικογένειά της, ιδιαίτερα οι γονείς της Ζόρζ και Μαργκερίτ Μπουνιόλ, αλλά και ο γιος της Πιέρ Λουί Μποντεβινιό, απέτησαν δικαιοσύνη και έμειναν αφοσιωμένοι στην αναζήτηση της αλήθειας. Στη Γαλλία, το ενδιαφέρον για την υπόθεση παρέμεινε έντονο, καθώς η Σοφή ήταν γνωστή και αγαπητή.
Τα γαλλικά μέσα ενημέρωσης πίεσαν για την επίλυση της υπόθεσης, ενώ η γαλλική κυβέρνηση άσκησε πολιτική πίεση στις Ιρλανδικές αρχές για να επιταχύνουν την έρευνα. Παρά τις υποψίες κατά του Ιαν Μπέιλι, οι Ιρλανδικές αρχές δεν τον κατηγόρησαν επίσημα λόγω έλλειψης αποδεικτικών στοιχείων. Ο Μπέιλι μήνυσε αργότερα την Καρνταή για δυσφήμιση και κακομεταχείριση, υποστηρίζοντας ότι έγινε στόχος μιας άδικης έρευνας. Το 2008, η οικογένεια της Σοφή απευθύνθηκε στις γαλλικές αρχές, οι οποίες αποφάσισαν να ξεκινήσουν τη δική τους έρευνα. Το 2019, ο Ιαν Μπέιλι δικάστηκε ερήμην από γαλλικό δικαστήριο και κρίθηκε ένοχος για τη δολοφονία της Σόφη. Καταδικάστηκε σε 25 χρόνια φυλάκισης. Ωστόσο, η Ιρλανδία αρνήθηκε να τον εκδώσει, επικαλούμενη νομικές διαφορές και έλλειψη στοιχείων. Η υπόθεση της Σοφή Τοσκάν ντου Πλαντιέ παραμένει ανεξιχνίαστη, αφήνοντας πολλά ερωτήματα αναπάντητα. Ήταν ο Ιαν Μπέιλι ο πραγματικός δράστης ή ένας αποδιοπομπαίος τράγος μιας προβληματικής έρευνας? Υπήρχε κάποιος άλλος που είχε κίνητρο να σκοτώσει τη Σοφή? Για παράδειγμα, υπήρξαν φήμες για έναν άγνωστο θαυμαστή που την παρακολουθούσε. Τι ακριβώς συνέβη εκείνο το μοιραίο βράδυ? Οι συνθήκες της δολοφονίας παραμένουν μυστηριώδεις. Η υπόθεση της Σοφή Τοσκάν ντου Πλαντιέ είναι μια τραγική ιστορία που έχει στιγματίσει την Ιρλανδία και την Γαλλία. Αν και οι προσπάθειες για απόδοση δικαιοσύνης συνεχίζονται, η υπόθεση αυτή αποτελεί ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα του πώς η αλήθεια μπορεί να παραμένει άπιαστη. Για την οικογένεια της Σοφή, η αναζήτηση δεν έχει τελειώσει, καθώς παραμένει η ελπίδα ότι κάποια μέρα η αλήθεια θα έρθει στο φως.